Είμαι μαθητής στο πρώτο δημοτικό σχολείο Παιανίας. Το σχολείο μας βρίσκεται στους πρόποδες του Ημιτού. Είμαι μαθήτρια στο 4ο Δημοτικό Σχολείο Παιανίας. Για τη δημιουργία αυτού του φιλμ γίναμε οπερατέρ και ερευνητές. Στόχος μας να καταγράψουμε ντοκουμέντα που αποδεικνύουν πως γύρω μας δεν υπάρχουν μόνο άνθρωποι, σπίτια και αυτοκίνητα. Καρακάξα, όμορφο πολύ, Τι βρήκαμε εδώ, παιδιά? Ένα φότσο. Απρόσμενοι επισκέπτες. Ποιος είναι? Την τρομάζετε. Έχει μπει στο σχολείο μας στο διάλειμμα σκυλάκι? Ναι. Και πώς αντιδράσαν τα παιδιά? Ναι. Σ' ακούω, Δέσποινα. Μερικοί είχαν φοβηθεί και άλλοι ήθελαν να το χαϊδέψουν. Άλλοι θέλαν να το χαϊδέψουνε. Τρέχαν όλοι κοντά του. Για πες μας, Άγγελε, θυμάσαι? Τρέχαν πάνω κάτω όλοι. Όλοι. Και κυνηγούσαν το σκυλάκι. Και μιλούσαν ήρεμα ή ήταν όλοι... Φωνάζανε πολύ δυνατά. Τι πιστεύεις ότι έπαθε το σκυλάκι όταν άκουσε όλους αυτούς γύρω του να φωνάζουν και να τρέχουν προς το μέρος του? Φοβήθηκε. Θα φοβήθηκε. Συμφωνείτε οι άλλοι? Ναι. Και ένιωσε άβολα. Ένιωσε άβολα. Άγρια ζώα σε κίνδυνο. Πεινάει, παιδιά, γι' αυτό. Έφαγε ένα καλαμάκι και κάτω σε φοβούνται όμως, Εντάξει, πού να το πεις και να σε πιστέψουνε. Γιατί λέτε να συμβαίνει αυτό, μία Αλεπού να έχει κατέβει στην πόλη τώρα για να έξω από ένα σουκλατζίδικο στην πλατεία? Πες μας, Γιάννη. Γιατί είχε καεί ο ημιτός και πριν λίγο καιρό είχε καεί ο ημιτός και προφανώς της είχε καεί το σπίτι και θα κατέβηκε στο κέντρο της πλατείας. Έλα, Γεράσιμα. Όχι. Για ποιο λόγο έχει κατέβει? Για να βρει τροφή. Για να βρει τροφή. Τι θα φάει, τι τρώει η Αλεπού? Τι της αρέσει να τρώει? Κατερίνα. Κότες. Κότες. Τις κότες τις τρώει? Όχι. Τι κάνει, ποιος ξέρει? Τις πνίγει, πολύ σωστά. Ποιος έχει κοτέτσι από εδώ? Για πες μας, Αλμπιάνο, ξέρεις τι κάνουν οι Αλεπούδες στις κότες, στο κοτέτσι? Τις πνίγουνε και τις παίρνουν στο σπίτι τους για να σφάνε. Για να τις φάνε. Σας έχει τύχει σας ποτέ να μπει Αλεπού στο κοτέτσι σας? Ναι. Οικόσιτα ζώα και ζώα εκτροφής. Γύρω από το σχολείο μου βλέπω πολύ συχνά κότες. Μία φορά μπήκε στο προαύλιο μία. Πολλοί συμμαθητές μου έχουν δικά τους κοτέτσια. Καλώς ήρθατε στο κοτέτσι μας.
Σχεδόν κάθε μεσημέρι, φεύγοντας από το Λαήμερο, συναντάω στο δρόμο μου αυτόν τον βοσκό με το κοπάδι του. Τις Κυριακές πηγαίνω στο θείο μου να δω το γουρούνι του. Είναι σπιτάκι για τα περιστέρια, λέγεται Περιστερώνας. Πάρα πολύ ωραίο. Ζώα συντροφιάς. Το αγαπημένο κατοικίδιο είναι η χειρόνα μου. Τη λένε Αστρόφωτη και τη σώσουμε στο δρόμο. Γιατί παραλύσω να την πατήσω από το κίνητο. Το καπούκι της έχει χρώμα πράσινο με καφέ. Επίσης έχει μια μικρή ουρά στο πίσω μέρος. Έναν μακρύ λαιμό και 4 μικρά πόδια. Την βγάζουμε έξω να περπατήσει. Και εκείνη κρύβεται μέσα στα ξερά φύλλα. Αυτός είναι ο παπαγάλος μου. Τη λένε Αγάπη. Είναι 5 μηνών και την πήραμε πριν 1 μήνα. Και μου αρέσει να την παίρνω το κλουβί της και να την ταΐζω στο χέρι μου και να την χαϊδεύω. Αυτά. Πώς νιώθεις όταν παίρνεις αγκαλιά το ζωάκι σου? Πολύ ωραία. Είναι σαν να είναι ένας άνθρωπος δίπλα μου και να με βοηθάει όταν εγώ είμαι άσχημα. Σε ηρεμεί? Ναι. Τι ζωάκι έχεις? Ένα σκύλο. Σκυλάκι? Ποιος είναι αυτός? Ο Ηρακλής. Πόσο χρονών είναι? 15. Γεια σας, είμαι η Αλεξία. Είμαι 8 χρονών. Και αυτό είναι το σκυλάκι μου η Τρούφα. Είναι 2 χρονών. Είναι τσιουάουα. Της αρέσει να τρίβει το κεφάλι της στο χαλί και να κάνει πολλά παιχνίδια. Δεν ζουν όμως όλα τα κατοικίδια μέσα στη ζεστασιά ενός σπιτιού. Συναντήσαμε και πολλά σκυλιά, φύλακες σε αυλές. Αδέσποτα ζώα. Υπάρχει ένα σκύλο στην πολυκατοικία μας που κάθε μέρα έρχεται να με υποδεχτεί. Στο δρόμο όμως που πάω για το σχολείο υπάρχουν και κάποια σκυλιά που δεν έχουν σπίτι, που είναι αδέσποτα. Αυτά συνήθως κοιμούνται όλη μέρα. Κάποιες φορές ορμάνε στα οχήματα που περνάνε, κάποιες φορές όχι. Αυτά τα σκυλιά που δεν έχουν σπίτι, δεν έχουν σίγουρα φαγητό και νερό. Κάποιοι τα φροντίζουν, άλλοι όχι. Μία κρύα χειμωνιάτικη μέρα του Φλεβάρι επισκεφτήκαμε τη Φιλοζωική Κοροπίου. Εκεί μιλήσαμε για τον τρόπο που πρέπει να προσεγγίζουμε τα ζώα, για το πώς να είμαστε υπεύθυνοι ιδιοκτήτες ζώων συντροφιάς, αλλά και για τους νόμους που προστατεύουν τα δικαιώματά τους. Θέλει κανείς να του χαϊδέψει? Ελάτε ένας-ένας. Να, αυτός είναι ο Τάνκ. Είναι τώρα 1,5 μηνών. Τάκι από εδώ πίσω. Μπράβο. Ναι. Τον υιοθετήσατε ή τον αγοράσατε? Μούργο τον υιοθετήσαμε, ήταν στον δρόμο. Πόσο περίπου χρονών είναι? Περίπου είναι 13 με 14 χρονών. Τι συνήθως έχει?
Επειδή είναι παππούλης του αρέσει να κοιμάται, να ξαπλώνει και να τον παιδεύει. Υπάρχουν συμμαθητές μας που δεν διστάζουν να φιλοξενήσουν προσωρινά ζώα που βρίσκονται σε ανάγκη. Κοιτάξτε εδώ ένα πλασματάκι. Κοιτάξτε εδώ. Αναλαμβάνουμε δράση. Γνωρίζετε ότι στη χώρα μας ζουν περίπου 3 εκατομμύρια αδέσποτα ζώα. Μπορείς να καλείς πολλά για να αλλάξει αυτό. Κάνουμε πρόβες! Θέλει βατσάκι, όπως το είχαμε δείξει. Σένα και εγώ. Όχι Ζακό, κοίταξέ με. Για κοιτάξτε μας. 1, 2 μπροστά, 2 πίσω, 2 πίσω. Είμαστε χαρούμενοι γιατί κερδίσαμε το δικαστήριο, γιατί ακούστηκε η φωνή μας στο δικαστήριο και υψώσαμε το ανάστημά μας και διεκδικήσαμε τα δικαιώματά μας. Έχουμε δικαιώματα τα ζώα! Οφείλουν οι άνθρωποι να μας προστατεύουν και να μην... Όλα τα ζώα έχουμε δικαίωμα σε καλές συνθήκες ζωής. Αυτά που επιτρέπονται για την τροφή σας. Αυτά που χρησιμοποιείται σε επιστημονικούς σκοπούς. Αυτά που χρησιμοποιείται για εργασία. Αυτά που διατηρείται Σε ζωολογικούς κήπους. σκηνοθετούμε ένα μέλλον όπου άνθρωποι και ζώα ζουν μαζί. με σεβασμό και αρμονία.